Περισσότερο αναγκαία από άλλα χρόνια είναι η ενίσχυση της αυτοπεποίθησης των καθηγητών και η απόκτηση δεξιοτήτων που θα τους βοηθήσουν να διαπαιδαγωγήσουν τους μαθητές. Με αυτά τα δεδομένα, διακεκριμένοι ελληνικοί και ξένοι εκδοτικοί οίκοι εξέθεσαν τα βιβλία τους στο πλαίσιο Διεθνούς Συνεδρίου Εκδοτών που πραγματοποιήθηκε σε κεντρικό ξενοδοχείο της πόλης. Λίγες ημέρες πριν την έναρξη της νέας σχολικής χρονιάς, οργανώνονται έκθεση ξενόγλωσσων βιβλίων και σεμινάρια για εκπαιδευτικούς στη Θεσσαλονίκη. 26 από τους πιο διακεκριμένους ξένους και ελληνικούς εκδοτικούς οίκους μετέχουν στην έκθεση Autumn 12. Έρχονται οι εκδότες εδώ, εκθέτουν τα βιβλία τους και φέτος η έκθεση εστιάζει στην απόκτηση δεξιοτήτων από πλευράς καθηγητών με απότερο σκοπό την ενίσχυση της αυτοπεποίθησής τους και κατά προέκταση της αυτοπεποίθησης των μαθητών τους. Σε ποιες ηλικίες απευθύνονται τα βιβλία, μπορείτε να μας πείτε? Υπάρχουν για όλες τις ηλικίες βιβλία, από τα μικρότερα επίπεδα έως και τα μεγαλύτερα επίπεδα. Εργαστήρια και διδακτικές παρουσίες από καθηγητές θα λάβουν χώρα στο πλαίσιο των διήμερων εργασιών του Διεθνούς Συνεδρίου Εκδοτών. Να καταλάβουν ότι ο καθηγητής είναι η μαμά, ο μπαμπάς του παιδιού, δεδομένου ότι αυτή την εποχή όλα τα παιδιά ζουν υπό αντίξωες συνθήκες και χρειάζονται μια κατεύθυνση πέρα από το κατεύθυνση των δασκάλων που έχουν στα σχολεία τους. Επομένως, στην ομιλία που θα ακολουθήσει σε λίγο, θέλω να αναφερθώ στις σχέσεις γονιών, δασκάλων και παιδιών και πώς θα ενθαρρύνουμε τα παιδιά αυτά σε αυτή τη φιλή ηλικία να πατήσουν γερά στα πόδια τους και να γίνουν ανεξάρτητα και πνευματικά και αισθανοντόητες. Ο δάσκαλος να εμπνέει στα παιδιά εμπιστοσύνη, να εισταλάζει δηλαδή μέσα τους την αυτοπεποίθηση και να τους λέει συνεχώς μπράβο, γιατί κανένας δεν έπαθε κακό από τον μπράβο. Και σήμερα, αν υπάρχουν συγκρούσεις μεταξύ ζευγαριών ανθρώπων του αντιθέτου φύλου, είναι επειδή υπάρχει έλλειψη του ενός από το άλλο από τον μπράβο και γίνονται καυγάδες άδικα. Οι εκπαιδευτικοί που θα επισκεφθούν την έκθεση θα έχουν την ευκαιρία να ξεφυλίσουν και να γνωρίσουν τα πιο σύγχρονα αγγλικά, ιταλικά, ισπανικά, γαλλικά και γερμανικά εκπαιδευτικά βιβλία. Επιπλέον, θα τους δοθεί η ευκαιρία να συνομιλήσουν για τα μέσα και τις μεθόδους διδασκαλίας με ξένους συναδέλφους τους και εκπροσώπους κέντρων επιμόρφωσης. Η είσοδος των ενδιαφερομένων στην έκθεση, η οποία το επόμενο Σαββατοκύριακο θα μεταφερθεί στην Αθήνα, είναι ελεύθερη.